Ευτυχία. Τι είναι η ευτυχία? Τι είναι αυτό που μας κάνει ευτυχισμένους? Είναι ένα παγωτό σοκολάτα? Είναι μια γυναίκα με πλούσιο στήθος? Για να κατανοήσουμε τι είναι ευτυχία και πώς θα είμαστε ευτυχισμένοι, πρέπει να ανατρέξουμε πίσω στον αριστοτελισμό και να υπογραμμίσουμε τις διαφορές του με τον πλατωνισμό. Ο αριστοτελισμός, υπό τη στενή του έννοια, είναι το σύνολο της διδασκαλίας του αρχαίου φιλόσοφου Αριστοτέλη. Υπό την ευρύτερη έννοια, ο όρος αριστοτελισμός δηλώνει μια δέσμη φιλοσοφικών αντιλήψεων, οι οποίες συνδέονται περισσότερο ή λιγότερο με τον Αριστοτέλη και οι οποίες στην πορεία της φιλοσοφικής παράδοσης αναμίχθηκαν με άλλες θεωρίες. Οι θεωρίες του Αριστοτέλη προσέφεραν ενοιολογικά περιθώρια πέρα από θρησκευτικές νόρμες. Έτσι, η αριστοτελική έννοια της φύσης χρησιμοποιήθηκε για την χειραφέτηση πολιτικής σκέψης από την χριστιανική θεολογία. Βέβαια, εδώ υπήρχε ένα θεματάκι συμφιλίωσης της χριστιανικής θεολογίας με μια διδασκαλία προερχόμενη από την παγανιστική εποχή. Anyway, η μέθοδος του αριστοτελισμού ακολουθεί κατά κανόνα τον Αριστοτέλη στις ακόλουθες απόψεις. Πίστη στην δυνατότητα της γνώσης της πραγματικότητας. Πόθος για την γνώση όλων των περιοχών πραγματικότητας. Διαίρεση επιστήμης και φιλοσοφίας σε διαφορετικούς κλάδους. Διαχωρισμός του πρακτικού και του θεωρητικού λόγου. Ενδιαφέρον για εμπειρικές έννοιες. Σεβασμός για τις παραδεδεγμένες απόψεις από την καθημερινότητα. Και τέλος, την παράδοση και δέσμευση των επιστημών για αυστηρά κριτήρια επιχειρηματολογίας. Στην οντολογία, ξέρουμε όλοι τι είναι οντολογία. Έχουμε οντολόγους σήμερα μαζί μας, δυνατό χειροκρότημα. Όχι έτσι, ωραία, ας μιλήσουμε λίγο για αυτούς. Η οντολογία είναι η θεωρία για εκείνα που υπάρχουν, τέλος πάντων. Εκεί ο αριστοτελισμός διαχωρίζει τα όντα σε γενικά είδη παύλα κατηγορίες, στις οποίες εκεί οι ουσίες διακρίνονται ως θεμελιώδεις. Σε αντίθεση λοιπόν με τον πλατωνισμό, στον αριστοτελισμό οι γενικές έννοιες δεν θεωρούνται ανώτερες από τα πράγματα του εμπειρικού κόσμου. Παίζει να ισχύει ότι οι γενικές ιδιότητες υπάρχουν, αλλά μόνο όταν υπάρχουν πράγματι ουσίες με τέτοιες ιδιότητες. Εγώ προσωπικά πιστεύω, έτσι σαν Blink Mike, άποψή μου στα παπάρια σας, όποιος θέλει μπορεί να το γράψει σε comment από κάτω να το συζητήσουμε. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι τα σώματα στην οντολογία καταλαμβάνουν μία διακεκριμένη θέση. Ωραία, διότι χωρίς αυτά θα ήταν τελείως αδύνατο να αναφερθούμε σε οτιδήποτε. Γιατί ποια είναι η φυσική ουσία των πραγμάτων? Εκείνο, η φύση τους. Η έννοια της φύσης στον αριστοτελισμό είναι κανονιστική, γιατί περιγράφει πώς είναι τα πράγματα και εκφράζει πώς αυτά πρέπει να είναι. Για παράδειγμα, αν ένα λιοντάρι έχει 4 πόδια από τη φύση του, τότε θα πρέπει να έχει 4 πόδια, διαφορετικά θα είναι ανάπηρο. Ωραία. Αν η Μαρία έχει πάρει όλη την Αθήνα, τότε η Μαρία είναι από τη φύση της πουτάνα. Γιατί η έννοια της φύσης σφραγίζει την φυσική του αριστοτελισμού. Κι άλλο παράδειγμα, ας πούμε, για την πτώση των σωμάτων της γης στο έδαφος, ευθύνεται η φύση της γης και όχι κάποιος φυσικός νόμος. Οι φύσεις των φυσικών πραγμάτων αποτελούν έναν αρμονικό κόσμο, στην κορυφή του οποίου βρίσκεται μία αιώνια θεϊκή ουσία. Από την άλλη, η έννοια της φύσης καθορίζει τον αριστοτελισμό στην ηθική και την πολιτική φιλοσοφία. Η ηθική του αριστοτελισμού ρωτάει τι είδος χαρακτήρα πρέπει να έχει ένας άνθρωπος για να διαγάγει μια ευτυχισμένη ζωή. Ήτι για να θέσει στο εντεύθεν τις βάσεις για μια ευτυχισμένη ζωή στο επέκεινα. Γιατί ο άνθρωπος από τη φύση του είναι λογικός. Άρα πρέπει να δρά λογικά για να φτάσει στην ευτυχία. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά, ρε μαλάκα, τι έχεις μάθει όλα αυτά? Ο πατέρας της Μαρίας είναι τα Ρίφας.